Τι σχέση μπορεί να έχει ένας Πάπας με μια θεμελίωση? Πάμε να δούμε. Μετά από μπόλικη ανάλυση των κατασκευών, ας μπούμε στη νέα χρονιά με μερικά πιο κοινωνικά ζητήματα για τα επόμενα 2-3 επεισόδια. Φυσικά θα μείνουμε σε επιστημονικά νερά, αλλά με λιγότερη εγκεφαλική καταπώνηση. Το 1226, ο Πάπας Γρηγόριος ο πρώτος λοιπόν δήλωσε ανοιχτά για το γεγονός της μεγάλης φωτιάς της Ρώμης το 67 π.Χ. πως ορθά έπαιξε ο αυτοκράτορας Τραϊανός και κυνήγησε στην εξόδωσή του στους χριστιανούς, διότι τότε αποτελούσαν το νερό στα ξύλινα θεμέλια της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Η δήλωσή του αυτή εξόρισε την Ορθόδοξη Εκκλησία, η οποία αφού τον κατηγόρησε ως αριστικό και μη πνευματώδη άνθρωπο, ζήτησε την άμεση απομάκρυνσή του, ενώ χιλιάδες χριστιανοί προέβησαν σε κατάρρευση του Βατικανού. 12 μέρες αργότερα, με 17 νεκρούς και εκατοντάδες τραυματίες από τις βίαιες συγκρούσεις με τη φρουρά του Βατικανού, ο Πάπας προέβησε αναδίπλωση των λεγόμενων του, ζήτησε συγγνώμη και ομολόγησε πως εσφαλμένα και σε κατάσταση συναισθηματικής φόρτισης παρασύρθηκε από την αγάπη του για την αρχαία Ρώμη. Στο βιβλίο του με τίτλο «Πάπας Γρηγόριος ο Πρώτος», ο καθηγητής θρησκείας και ιερατικής ψυχολογίας Γκάς Μάβερικ αναφέρεται σε μια ιστορική πηγή μέσα από το Βατικανό, η οποία ομολογεί πως ο Πάπας, κατά την προαναφερθήσα δήλωσή του, ήταν μεθυσμένος από μια ουσία την οποία δεν κατονομάζει και που είχαν ρίξει οι καρδινάλοι στο κρασί του με σκοπό να προκαλέσουν την παραίτησή του. Η πράξη αυτή είχε άμεσο αντίκτυπο στις σχέσεις της Καθολικής με την Ορθόδοξη Εκκλησία και μέχρι και σήμερα ο Πάπας δεν μπορεί βάσει καταστατικού να αναφέρει δυστυχή γεγονότα που προκλήθηκαν από τους Ρωμαίους στους χριστιανούς ως ένδειξη αγάπης. Η πράξη αυτή έχει μείνει στην ιστορία ως τίποτα. Όλα αυτά τα παραπάνω είναι κάτι που έβγαλα από το κεφάλι μου σε 10 λεπτά. Επίσης, με έναν Πάπα μηχανικό δεν ξεκίνησε η κουβέντα μας. Γιατί με πίστεψες όμως? Γιατί είμαι πολιτικός μηχανικός. Έχω δηλαδή κύρος σε αυτά που λέω. Θα μπορούσα να φορέσω μια ιατρική ποδιά και να μιλήσω για ένα ιατρικό θέμα. Είμαι σίγουρος πως μετά από κάποια λεπτά θα πίστευες πως είμαι ιατρός και γνώστης κιόλας του αντικειμένου για το οποίο μιλάω. Είμαι ιστορικός? Όχι. Έστω και έτσι όμως, σου έδωσα πηγές για να διασταυρώσεις τα στοιχεία που σου δίνω? Όχι. Τότε έπρεπε να σταματήσεις να με ακούς. Σου ξεδίπλωσα γεγονότα που ίσως ξέρεις και έχεις ακούσει γενικά, όπως το κάψιμο της Ρώμης, μια ψιλοέχθρα της Καθολικής με την Ορθόδοξη Εκκλησία που θα πει κάποιο λογικό να έχουμε. Ανέφερα αξιώματα που γνωρίζεις, όπως ο Πάπας και οι Καρδινάλοι, και σε χτύπησα εκεί που πονάει περισσότερο, στο συναίσθημα. Έμπλεξα την πίστη σου και την υπόστασή σου σε ένα κείμενο άκρως ευαίσθητο για σένα και ίσως σε φόρτισα συναισθηματικά με τους θανάτους των χριστιανών. Σκέφτηκες τι κρίμα, αυτά δεν είναι σωστά πράγματα και σε έμπλεξε το αίσθημα της δικαιοσύνης. Σωστά. Ο Γκάς Μάβερικ δεν υπάρχει ή μπορεί να υπάρχει και να είναι αγρότης στη Νέα Ζηλανδία. Το κάψιμο της Ρώμης προκλήθηκε κατά πάσα πιθανότητα από την αρχαία της αγορά και κατηγορήθηκαν και διώχθηκαν με αποτρόπαιο τρόπο οι χριστιανοί από τον παράφρονα αυτοκράτορα Νέρονα το 64 π.Χ. και όχι από τον αυτοκράτορα Τραϊανό το 67 π.Χ. Ο Πάπας Γρηγόριος ήταν όντως Πάπας, αλλά από το 590 έως το 604 μετά Χριστόν και όχι το 1226. Αυτό είναι ένα παράδειγμα συνωμοσιολογίας και ένα παράδειγμα του πόσο αποτυχημένο είναι το εκπαιδευτικό μας σύστημα. Φαντάζομαι η πρώτη σου αντίδραση στην ερώτηση του τίτλου του επεισοδίου θα ήταν τους συνωμοσιολόγους φυσικά, γιατί όλοι οι επιστήμονες είναι πουλημένοι στις πολυεθνικές. Και θα σου πω εγώ, έχεις αποδείξεις για αυτές τις βαριές κατηγορίες? Και αν έχεις, γιατί δεν τους πας στα δικαστήρια? Μήπως τους χρειάζεται για να σε προμηθεύουν με κινητά και υπολογιστές, με ινσουλίνη, με γυαλιά για να βλέπεις? Μήπως θα πεις πως και η δικαιοσύνη είναι κατευθυνόμενη? Μήπως τελικά όλα δημιουργήθηκαν για να είναι παρανοϊκά κατευθυνόμενα και συνωμοσιολογικά για να υποφελούνται οι λίγοι? Βλέπεις πως τα μήπως δεν έχουν τελειωμό. Και αυτό είναι κομμάτι της συνωμοσιολογίας. Δεν φτάνει ποτέ σε ένα αποτέλεσμα, ενώ η έναρξη μιας τέτοιας συζήτησης μπορεί να μην έχει καν τελειωμό. Και αν φτάσει ποτέ σε αποτέλεσμα, φτάνει πάντα στο ίδιο αρνητικό, οποιαδήποτε κατεύθυνση και αν έχει πάρει συζήτηση. Δεν είσαι υποχρεωμένος να γνωρίζεις κάθε γεγονός. Είσαι όμως υποχρεωμένος να σέβεσαι τον εαυτό σου και να κάνεις αυτό που λέμε έγκυρη έρευνα, όταν κάποιος αρχίζει να παραλυρεί για ένα θέμα που σε ενδιαφέρει.
Σκέψου πόσες πληροφορίες λαμβάνεις κάθε μέρα. Τις ελέγχεις ή εμπιστεύεσαι τυφλά αυτούς που στις δίνει. Η συνωμοσία είναι ένα σενάριο το οποίο εμπλέκει συνήθως σε μια λογική αλληλουχία γεγονότων, με το λογική σε πολλά εισαγωγικά, μια ελίτα ανθρώπων που έχουν κάποιον κακό σκοπό για την ανθρωπότητα με αποτέλεσμα τα προσωπικά τους ωφέλη. Είναι στις εργοστασιακές μας ρυθμίσεις να πιστεύουμε σαν υπόστατες θεωρίες, καθώς το μυαλό μας προσπαθεί πάντα να βρει μια λύση σε ένα διέξοδο το οποίο δεν κατανοεί. Κοινώς γιατί συμβαίνει κάτι. Ένας πόλεμος, μια πανδημία, πείνες κλπ. Οι θεωρίες συνωμοσίας ήταν πάντα μέρος της κοινωνίας ως αποτέλεσμα της έλλειψης παιδείας. Απλά φουντώνουν όταν οι καιροί δυσκολεύουν. Για παράδειγμα, μόνο στα 2 χρόνια της πανδημίας υπήρξαν ανά τον κόσμο 4.000 θεωρίες συνωμοσίας. Και υπάρχουν πολλοί τυχάρπαστοι που θέλουν να εκμεταλλευτούν μια κατάσταση και να μας δώσουν μια υποτιθέμενη λύση στο αδέξοδο του μυαλού μας. Κάποιες φορές με ένα μικρό αντάλλαγμα, όπως κυραλιφές η βιβλία. Υπάρχουν 3 ψυχολογικοί παράγοντες που θέλουμε να ικανοποιήσουμε μέσω της πίστης μας σε θεωρίες συνωμοσίας. Ότι θέλουμε να γνωρίζουμε τα πάντα και με βεβαιότητα για ένα γεγονός, ότι θέλουμε να αισθανόμαστε ασφάλεια μέσα στον κόσμο στον οποίο ζούμε μέσω της γνώσης αυτής, όσο ασφαλμένη κι αν είναι, και ο τρίτος αναφέρεται στον εγωισμό. Μέσω των θεωριών συνωμοσίας, ο άνθρωπος προσπαθεί να ψηλώσει μέσα από τον εγωισμό που του παρέχει η εσφαλμένη πληροφορία που διαδίδει. Υπάρχει αυτή η έννοια της μοναδικότητας σε όσους διαδίδουν θεωρίες ότι μόνο αυτοί ξέρουν ενώ οι υπόλοιποι ακολουθούν, κάτι το οποίο παραπέμπει σε ναρκισσιστική συμπεριφορά. Οι άνθρωποι που αρέσκονται στις συνωμοσίες συνήθως αναφέρονται στη θεωρία ως μυστική που μόνο αυτοί γνωρίζουν με κάποιο μαγικό τρόπο. Ονοματίζουν πάντα κάποιο γκρουπ δυνατών ανθρώπων όπως η Rockefeller, η Σύνοδος G7 κλπ. Παρέχουν αποδείξεις οι οποίες προέρχονται από ανεπίσημα έγγραφα, πηγές οι οποίες δεν έχουν οργανώσει σωστά τη μεθοδολογία εξαγωγής αποτελεσμάτων, ενώ μπορεί και αυτά που λένε να μην υπάρχουν και πουθενά ή να μην έχουν καν συμβεί, στηριζόμενοι στο γεγονός πως κανένας δεν θα μπει στη διαδικασία να τα ελέγξει. Επίσης, συνδέουν ανεξάρτητα και ασύνδετα γεγονότα για να αποδείξουν εισαγωγικά πως τίποτα δεν συμβαίνει τυχαία, χρησιμοποιούν την έννοια του καλού και του κακού, ενώ αφορίζουν ανθρώπους και τις διάφορες ομάδες που είναι υπεύθυνες για τα οποιαδήποτε δεινά. Ο νούμερο 1 παράγοντας που επιτρέπει τις θεωρίες συνωμοσίας να ανθίζουν είναι η εκπαίδευση. Θεωρητικά, όσο πιο σωστά εκπαιδευμένος είναι κάποιος, τόσο πιο πολλά εργαλεία έχει για να εντοπίσει μια ψευδή και ενδεχομένως επικίνδυνη πληροφορία. Και γι' αυτό ανέφερα πως η πίστη στις θεωρίες συνωμοσίας φανερώνει μια αποτυχία του εκπαιδευτικού συστήματος να παρέχει τα κατάλληλα εργαλεία στους ανθρώπους από μικρούς ώστε να διεξάγουν μια σωστή έρευνα. Και συνήθως οι άνθρωποι που μπαίνουν στον κόπο να κάνουν έρευνα ψάχνουν τυχαίους ανθρώπους για να επιβεβαιώσουν αυτά που ήδη ξέρουν, αποφεύγοντας πηγές οι οποίες έχουν τεκμηριωμένα μια αντίθετη άποψη. Άνθρωποι που πιστεύουν σε θεωρίες συνωμοσίας είναι πιθανό να πιστέψουν οποιαδήποτε άλλη θεωρία συνδέεται με ένα συγκεκριμένο γεγονός, ακόμα και αν η θεωρία αυτή έρχεται σε σύγκρουση με μια άλλη. Για παράδειγμα, ο ίδιος άνθρωπος μπορεί να πιστέψει ταυτόχρονα πως η πριγκίπισσα Νταϊάννα προσποιήθηκε το θάνατό της και πως δολοφονήθηκε. Επίσης, άνθρωποι με βαθιά ριζωμένα στερεότυπα για τον κόσμο, άνθρωποι οι οποίοι αισθάνονται αδικημένοι με κάθε τρόπο και θέλουν μια διέξοδο για να κατηγορήσουν κάποιον ή κάτι, είναι πιο πιθανό να πέσουν θύματα εξαπάτησης από τους συνωμοσιολόγους. Οι θεωρίες συνωμοσίας μεταλλάσσονται, προσαρμόζονται σε ανάγκες της κοινωνίας, δηλαδή ποιο θέμα πουλάει την κάθε δεδομένη χρονική στιγμή, ή επανέρχονται πιο δυναμικά. Επίπεδη γη, 5G, πυρηνικά εργοστάσια, εμβόλια, ερπετόμορφοι άνθρωποι, έχει πολλά αντικείμενα το καλάθι. Όταν η κοινωνική εμπιστοσύνη έχει διαβρωθεί, οι άνθρωποι δεν ξέρουν τι να πιστέψουν. Και οι θεωρίες αυτές είναι μια μορφή κοροϊδίας και κείμενης βίας σε μια κοινωνία στρεσαρισμένη. Οδηγούν σε εξεγέρσεις, καταστροφή δημόσιας και ιδιωτικής περιουσίας, ακόμα και σε θανάτους. Η ελευθερία του λόγου έχει ξεφύγει από την υγιή της υπόσταση και έχει συνδεθεί πλέον με την ασυδοσία και το διαδίκτυο έχει υπάρξει γόνιμο έδαφος για τη διασπορά τέτοιων θεωριών εντελώς αφιλτράριστα και χωρίς ποινές στους υπευθύνους. Και αποτελεί μια ακόμα ένδειξη πως δεν έχουμε ιδέα πώς να το διαχειριζόμαστε.
Το όλο θέμα έχει δημιουργήσει μεγάλη πληγή στους ανθρώπους των επιστημών και τις ίδιες επιστήμες. Έχουμε περάσει σε μια σκοτεινή φάση στην οποία οι επιστήμες αμφισβητούνται, χλευάζονται και δεν λαμβάνονται καν υπόψη. Θεωρούνται κάτι σύνηθες, κάτι ασήμαντο και πλέον κάτι από το οποίο μπορεί να παραχθεί αρκετό κακό για τον πλανήτη. Ένας επιστήμονας μπορεί να αφιερώσει τη ζωή του σε ένα έργο, σε μελέτες, σε έρευνες, να σπαταλήσει ιδίους πόρους σε εξοπλισμό για πειράματα, για αποτελέσματα που δεν ξέρει καν αν τελικά θα γίνουν αποδεκτά. Και αν γίνουν, το μόνο που χρειάζεται για να χαθεί η εμπιστοσύνη σε ένα τέτοιο άτομο και εγχείρημα είναι η μη κατανόηση του αποτελέσματος, η δημιουργία μιας ιστορίας γύρω από αυτό και ο χλευασμός του από τυχοδιώκτες. Και αυτό είναι μια μεγάλη αποτυχία της κοινωνίας. Δυστυχώς, οι επιστήμες έχουν φτάσει σε ένα επίπεδο κατανόησης του κόσμου που ξεφεύγει από τις απλές και κοινές διαδικασίες που μπορεί να κατανοήσει ο μέσος άνθρωπος, με αποτέλεσμα να προκαλούν φόβο στο γενικό πληθυσμό. Χρειάζονται ειδικές εγκαταστάσεις και τις σωστές συνθήκες, κάποιες από αυτές σε ερημικές περιοχές ή και στο εσωτερικό της γης, ακριβή και ακριβό εξοπλισμό και πάρα πολύ μελέτη. Γίνονται φιλότερες προσπάθειες απλούστευσης των επιστημών, κυρίως μέσα από την πλατφόρμα του YouTube, αλλά ο φόβος του άγνωστου καθιστά στις επιστήμες εργαλείο δημιουργίας θεωριών συνωμοσίας και δεν είναι καθόλου παράλογο που μεγάλο ποσοστό των θεωριών αυτών τις αφορούν. Για παράδειγμα, το 5G, οι διαστημικές αποστολές, η άμεση παραγωγή εμβολίων, οι επιταχυντές αδρανείων κλπ. Αντί να δημιουργούν ασφάλεια στον κόσμο για την πρόοδο που αντιπροσωπεύουν, τον στρέφουν ενάντια σε αυτά τα σπουδαία επιτεύγματα. Θεωρώ πως η μόνη λύση στο πρόβλημα αυτό είναι η οργάνωση και η παροχή παιδείας. Σωστής παιδείας. Παιδεία στην οποία ο μαθητής θα καταφεύγει με χαρά για να μάθει να εξοπλίζεται με εργαλεία ώστε να εξάγει έρευνα, να ψάχνει τις σωστές πηγές, να αξιολογεί δεδομένα και να φτάνει σε ένα υγιές αποτέλεσμα που θα του εξηγεί τον κόσμο γύρω του. Όχι παιδεία σε εισαγωγικά που του πετά μασημένη τροφή και τον βγάζει σαν από γραμμή παραγωγής έτοιμο προς χρήση. Καθώς το μυαλό εκπαιδεύεται και γνωρίζει πράγματα σε βάθος, θα οδηγήσει τις κακόβουλες φωνές σε σίγαση. Ενώ όσο θα μπορεί να βρίσκει λύσεις σε αδιέξοδα, τόσο λιγότερες πιθανότητες θα έχει να πέσει θύμα εκμετάλλευσης. Όσο αγνοούμε το πρόβλημα της μη παροχής σωστής παιδείας, ο κόσμος θα συνεχίσει να αναμασά και να ζει τις ίδιες καταστάσεις ξανά και ξανά, ενώ ταυτόχρονα δεν θα πρέπει να μας εκπλήσουν καθόλου συμπεριφορές που μας φανερώνουν πως δεν έχει περάσει ούτε μία μέρα από τις αντιλήψεις της μεσαιωνικής περίοδου. Σας ευχαριστώ και μέχρι την επόμενη φορά είμαι ο Στάθης και αυτό ήταν το Civil Lab.